Μαζί μας. Τώρα θέλεις ή όχι μαζί μας. Καλά τον έπαγα. Σοφά. Τρόμος. Νομίζω ήταν άλλο. Σοφά. Όχι. Βοήθησε με. Πού είσαι? Έλα στο κέντρο. Όχι. Άντε στο κέντρο, φάω τον. Φάω τον boost. Ναι, δεν το φάει. Έτσι. Θα φάω και ούτε. Ρε, κάποιος μπροστά σου. Οπα, εκεί είναι. Πίσω μου. Άτος. Έλα. Ρε, 2 λεπτά θέλει, κάτσε να πάρουμε κρυστάλλους. Ναι, αλλά είμαστε πίσω στο τόρο. Πρέπει να το κρατήσουμε, αυτό που βλέπεις το α, μέχρι το τέλος. Δεν φάγει. Νάτος. Δεν έχω καθόλου ζωή. Ή δεν έχεις, ή έχεις γεμάτη. Όχι. Εδώ είναι ρε. Άτσε τον τρώω. Τον έφαγα. Ναι, τον έφαγα. Εδώ. Να. Είναι δύσκολο μας αυτό το βλέπει. Σοφ. Εγώ το είδα. Ζωή. Έλα, όχι, έλα πάτε, βασικά κρύψου. Double kill. Όχι ρε, πρέπει μας το πάρουν. Όχι. Μας το πήρα. Όχι. Έγινε τα φορτώνει, δεν φορτώνει. Ναι, όχι. Τι μαλάκας που είναι ο δικός μας. Τέλειωσε ρε. Καμώ.